Σας χαιρετώ και πάλι, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα ετοιμάσω τραπέζι και αγαπημένα μου πρόσωπα και αποφάσισα να τα ψήσω στο φούρνο. Στο ξυλόφουρνο. Στο ξυλόφουρνο. Ευκαιρία να κάνουμε και το βίντεο να σας δείξουμε, πώς θα κάνουμε στο ξυλόφουρνο. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Ακριβώς. Από το πείρωμα του φούρνου, από το άναμα του φούρνου, με το προσάναμα. Δεν θα κάνουμε ψουμιά ούτε φλαούνες. Αυτό δεν είναι απαραίτητο να λείψουμε την πλάκα. Κάνουμε σιόνι. Τόσο εφαιρέσαμε τα πολλά παλιά κάρβουνα. Να τάψεις πρώτα του, δεν θέλω να βάλεις άλλα. Ναι. Χρειάζεται να πνίξει το φούρνο. Άνοιξες το μάτι Να δειλό. αφαιρέσεις το κάλυμα να αναπνέει ο Να φούρνος. αναπνέει ο φούρνος. Ούτε εφημερίδα, ούτε κόλλες, ούτε άλλο χημικό. Μα καλύτερα να με βάλεις χημικά. Επήρε. Ναι, του πέφτει κουτσινά. Είναι και στεχνός, είναι και στεγασμένος ο φούρνος μας. Συντείνει του το Μιχάλη, ναι. Τα ξυλαράκια, πευκοβελώνες ξερές, όχι φρέσκα ξύλα. Ο φούρνος μας Επήρε. αμέσως θα πάρει. Άμα πάρει θα βάλουμε τα πιο χοντρά. Κάμνεις τα έτσι σαν πυραμίδα, ναι. Θέλουμε ξύλα όμως, γιατί είναι να βάλουμε κρέας Δεν είναι να βάλουμε μετά. προς το παρόν. Θα πάρουν τούτα, θα σπελίουν ο φούρνος και θα βάλουμε τα πιο χοντρά. Άψε πολλά γλυωρά. Μετά να βάλουμε και πιο χοντρά. Ναι. Μιχάλη συνεχίζει. Πρέπει να έχεις και τα εργαλεία σου όμως, Ο φούρνος μας πυρώνει, βάλαμε του αρκετά ξύλα. Έχουμε προσθέσει στο φούρνο μας και τα πιο χοντρά ξύλα που θα μας δώσουν κάρβουνα για να κρατήσουν το φούρνο ζεστό καθ' όλη τη διάρκεια του ψησίματος. Τα φαγητά ετοιμάζονται. Βάλα στη γάστρα μου την αντικολλητική για να μην κολλούν από κάτω, να θέλουν πολύ τρίψιμο τα ταψιά. Τώρα είναι βρεμένα φύλλα από χαρουπιά. Τερατσάν όπως τη λέμε εμείς. Θα βάλω από κάτω. Φεύγει το λίπος και πάει από κάτω. Φαίνονται πολλά ωραία. Και παίρνω και το άρωμα. Θα το ελαττήσω. Τι κρέας έχεις εκεί? Ρύφι. Έναν και να βάλουμε το ένα πάνω στο άλλο. Εγώ μόνο αλάτι και πιπέρι βάζω. Δεν βάζω άλλα πράγματα. Πιπεράκι, φρεσκοτριμμένο. Προσθέτεις πιπέρι τώρα. Πιπέρι. Είναι αλάτι και πιπέρι, δεν βάζω τίποτα άλλο. Και η μυρωδιά που θα πάρει από τη χαρουπιά. Και κλειώνω. Ούτε λάδι ούτε νερό προς το παρόν. Ο φούρνος μας έχει πυρώσει. Η θερμοκρασία έχει ξεπεράσει τους 300 βαθμούς. Έχουμε κλείσει το φούρνο μας. Τα κάρβουνα έχουν σβήσει και η θερμοκρασία ξεπεράσει τους 350 βαθμούς. Πόσοι βαθμοί είναι? Η θερμοκρασία του φούρνου τώρα, Ναι, ναι. 370 βαθμούς. Εντάξει, Πάρα πολύ. να αρκέψει να πέφτει τώρα. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Να τα βάλουμε ανοιχτά. Ναι, στην αρχή θα τα βάλουμε ανοιχτά να κάνουν κρούστα. Τώρα η φωτιά έχει σβήσει. Έχουμε κλείσει το φούρνο, οπότε και τα κάρβουνα δεν αναπνέουν. Έχουν σβήσει ουσιαστικά και μετράμε τη θερμοκρασία του φούρνου, η οποία έχει ξεπεράσει τους 370. Ελίζα έβαλε τα μακαρόνια του φούρνου στον ηλεκτρικό. Δεν ήθελε να βάλει το γυάλινο Pyrex στον ξυλόφουρνο. Για να μην καυκέται στις άκριες. Ναι. Έτσι σκέπαστα που να τα βάλω στην αρχή. Είναι ωραίες πατάτες από τα κοκκινοχώρια, κυπριακές. Πατάτες μου. Θα τους βάλω το ελαιολαδό. Πόσο περίπου βάλεις? Μισό ποτήρι περίπου. Θέλω να πιάσουν όλες. Να έχουν όλες το λάδι τους πάνω. Ωραίο λάδι. Ελαιόλαδο. Και
λίγο νεράκι. Βάλουμε πολύ νερό. Θα δούμε στη συνέχεια. Αν Ναι, θέλουν λίγο προσθέτουμε νερό, μετά. Λίγος. Θα βάλω από πάνω το κρέας μου. Τα μετακινούμε, Μιχάλη μου. Και αρχικά θα τα βάλουμε ξεσκέπαστα. Ξεσκεπαστά, να κάνουν την κρούστα. Ένα να τα- δεκάλεπτο, τώρα που είναι και ψηλή η θερμοκρασία του φούρνου. Μπορούν να την αντέξουν, να κάνουν μία κρούστα. Να τα γυρίσουμε και από την άλλη, να κάνουμε και από την άλλη πλευρά κρούστα. Και αν Και χρειαστούν μετά ή νερό, κάτι θα τους θα τα βάλουμε. κλείσουμε, ναι. Και μετά θα τα κλείσουμε και θα τα βάλουμε κλειστά στο φούρνο. Τώρα- Ενώ η Ελίζα ετοιμάζει τα φαγητά, σιγά σιγά πέφτει η θερμοκρασία του. Από τους 370 που είχε πάει, τώρα έχει πέσει στους 340. Ο φούρνος είναι κλειστός, όταν τον κλείσαμε πήγε στους 370. Τώρα μετά από ένα δεκάλεπτο έχει πέσει στους 340. Θα δώσουμε ένα ακόμα χρόνο στο φούρνο μας, να πέσει ακόμα λίγο η θερμοκρασία και μετά να βάλουμε τα φαγητά μας. Η Λίζα ετοιμάζεται να μας καμικερίζει. Έβαλα 2 ποτήρια Ναι. ρύζι, το μακρόκοκο, το κίτρινο και 4 ποτήρια νερό. Λάδι καθόλου Θα βάλεις. βάλω και το λάδι του βέβαια και ένα Ναι. λίγο λαχανικό μέσα. Θα βάλω και λίγα λαχανικά μέσα, να δώσω χρώμα στο ρύζι μου. Να, Αρέσκουν μου τα χρώματα. αλάτι είναι να βάλεις. Και αλάτι, ελάτι. Θα βάλω και χάρη κάποτε. Θα βάλω. Άμα θέλεις. Τώρα. Ένα δυο κουταλιές λάδι, αλάτι. Και θα θέλω να βάλω και λίγο χάρη. Τι έβαλες τώρα. Χάρη. Σκόνη από χάρη. Με βοηθούν πάρα πολύ τις ηλαστρές για το φούρνο. Πολύ Ναι. λίγες. Και έχουν και ωραία κρατήματα που μπορείς. Αν τα μακαρόνια που τα έκανα σε τάψη ήταν πιο εύκολο να τα βάλω. Αλλά με το γυαλί είναι, που ληστρά είναι έμβολο. Και καίει εμπόρες. Ενώ τούτα έχουν Χερούλι. τα χερούλια που είναι πολύ... Δεν έχουμε φωτιά στο φούρνο, έχουν σβήσει τα κάρβουνα μας διότι τον είχαμε κλειστό. Η θερμοκρασία έχει πέσει στους 280. Είναι ώρα να βάλουμε μέσα τα φαγητά μας. Τα κάρβουνα ήταν κλειστά, αλλά τώρα μόλις ανοίξαμε το φούρνο, λόγω της ψηλής θερμοκρασίας που έχει ο φούρνος, αμέσως έχουν ξαναανάψει. Δε που άσπρισα που μέσα ήταν ολόμαυρο και δεν τα του φρούτια του που μέσα σημαίνει Λοιπόν. είναι έτοιμος και τα φρύδια του, το έξω του άμα να σπρίσει. Τώρα να βάλουμε τις χάρες μας μέσα. Τις ψηλές θα τις βάλουμε στο βάθος. Να βάλουμε άλλη σχαρά. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Λοιπόν, ώρα Κάνουμε να το βάλουμε... πρώτο, φουρνίζουμε το πρώτο. Θες το? Ναι, ναι. Άψαν και τα κάρβουνα μας. Μόνο το ρύζι θα μπει κλειστό. Ναι, και θα το δούμε σε λίγο, όμως δεν θέλει πολύ ώρα το ρύζι. Θα κλείσουμε το φούρνο. Βάλαμε τα φαγητά μας στο φούρνο. Κλείσαμε το στόμιο του φούρνου. Και η θερμοκρασία είναι στους 250 βαθμούς. Τα κάρβουνα είχαν ανάψει κατά τη διάρκεια που είχαμε ανοιχτή την πόρτα του φούρνου και βάζαμε τα φαγητά μας μέσα. Τώρα έχουμε κλείσει την πόρτα, τα κάρβουνα μας θα σβήσουν και πάλι. Η θερμοκρασία ήδη είναι ψηλή, δεν έχουμε πρόβλημα, μόλις βάλαμε τα φαγητά μας θα την αντέξουν, τα κρέατα να κάνουν κρούστα. Οι πατάτες θα χάσουν λίγο νερό και σε 10 λεπτά θα τα δούμε να τα γυρίσουμε και από την άλλη. Μετά από 15 λεπτά που έχουμε τα φαγητά μας μέσα στο φούρνο, η θερμοκρασία έχει πέσει στους 210. Κάνω το ρύζι. Το ανακατέψεις λίγο. Να τα βγάλουμε να τα δούμε και τα άλλα. Δεν το βγάλουμε λίγο. Ωραία, θέλουμε να δούμε τι γίνεται για το ψητό μας. Μια χαρά. Όπως το περιμέναμε. Θέλουμε την πυρούνα να τα γυρίσω. Θα γυρίσω και από την άλλη, να κάνουμε την κρούστα τους, Ναι. να μείνουν ζουμερά από μέσα και ύστερα να τα κλείσουμε. Και οι πατάτες φαίνονται ωραίες που κάτω. Λοιπόν, πάει πίσω τούτο. Παρετά, Εντάξει. είναι ο γιος μου, με την Άννα. Θα γυρίσω εγώ ξανά. Ήρθαν οι βοηθοί. Τώρα να θεωρούμε τη θερμοκρασία. Αν η θερμοκρασία γύρω στους 200, είμαστε μια χαρά. Άμα ανεβαίνει πάνω από τους 200, κλείουμε το. Άντε, κάτσε το ριζάκι σου.
Αν βγάλει τα φαγητά μας, γυρίσαμε τα κρέατα από την άλλη πλευρά, τα ξαναβάλαμε πίσω, κλείσαμε το φούρνο. Εδώ βλέπουμε ότι είναι στους 200 βαθμούς. Άμα πέσει ακόμα λίγο η θερμοκρασία, θα ανοίξουμε λίγο την πόρτα, να παίρνουν αέρα τα κάρβουνα, ούτως ώστε να διατηρηθεί η θερμοκρασία του φούρνου πάνω από τους 180 βαθμούς για να συνεχίσουν να ψήνονται τα φαγητά μας μέσα στο φούρνο. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο μαγειρεύουμε εμείς στο ξυλόφουρνο. Όπως βλέπουμε η θερμοκρασία έχει πέσει στους 180, οπότε είναι η ώρα να δώσουμε αέρα στα κάρβουνα μας για να ανάψουν και πάλι και να συμπληρώσουν τη θερμοκρασία που χάσε ο φούρνος. Έχουμε ανοίξει λίγο την πόρτα και παρόλο που ανοίξαμε την πόρτα, η θερμοκρασία του φούρνου δεν θα πέσει γιατί θα ανάψουν τα κάρβουνα. Ακούουμε τα φαγητά μας ότι ψήνονται. Ανοίξαμε την πόρτα, θα την κλείσουμε, όχι τέλεια όμως τώρα. Από εδώ και πέρα δεν θα κλείσει τελείως η πόρτα του φούρνου για να συνεχίσουν τα κάρβουνά μας να δουλεύουν. Ξαναδεί το ριζάκι, να δει αν τράβησε το νερό του, αν θέλει ανακάτεμα. Τράβησε το, θέλει νεράκι. Έχει ακόμα. Θα του βάλεις ακόμα λίγο. Όχι, άστο να το τραβήσει και εδώ και μετά. Άνοιξε, είδες το που άνοιξε. Ωραία. Μα η αναλογία του είναι 1 προς 2 το ρύζι, δεν έχει άλλη. Ένα ρύζι, 2 νερό. Πολλά ευκολία με καλή μου φούρνος. Όποιος το μάθει και χρησιμοποιεί τους φούρνους. Βρίσκει ευκολία και έχει και δύναμη. Εντάξει. Έτσι. Κλείσε το. Όχι τέλεια όμως. Έτσι, εκεί, άστον εκεί. Καλά, θα δοκιμάσαμε εδώ. Και θέλει ακόμα λίγο αλατάκι. Εντάξει, κάνει. Σχεδόν έτοιμο. Σε 5 λεπτά ακόμα και τελειώνει. Βάλουμε τα από την πόρτα. Πού είσαι που δουλεύω εσύ. Δίναμε ένα ακόμα. Άκουτα. Όχι, τα κάρβουνα άψα. Να μην αμάνα μου. Είναι πόμπα. Δουλεύουν, μια χαρά είναι. Δεν θέλουν τίποτε, ούτε νερό θέλουν. Έχουν κάνει κρούστα και από την άλλη πλευρά τα κρέατά μας. Πατάτες μια χαρά είναι. Θα τα σκεπάσουμε τώρα και θα τα βάλουμε ξανά πίσω μέχρι να ολοκληρωθεί το ψήσιμο. Να βάλεις και λίγο νερό. Και να τις κλείσουμε για να δουλέψουμε με τον ατμό τους τώρα. Κλείσε τες. Ρατσα από κάτω, είδες το. Ναι. Κρατά τη υγρασία. Απαντάτε. Προκούμινα. Ψήθηκε. Πόμπα. Μου φτιάνει πόμπο καλό. Πόμπα φαίνεται, μπράβο. Όχι, να το δοκιμάσουμε 1 λεπτό. Καλό. Αμάνα μου, μυαλός. Ωραία. Όχι ρε, Απαναία μου, δοκιμάστε τα φίλοι μου να τους ανοίξουμε την όρεξή τους. Για να έχουμε ένα γρέλια με τα αυγά. Φρέσκα κουτιά βραστά. Η άλλη σαλατούλα μας.